Ο μπαμπάς της Πέπας έχει βαρεθεί την πουτάνα κόρη που έχει και προσπαθεί να τη σκοτώσει. Μαλακισμένο, ελάτε κάτω. Μαμά, γιατί ο χόντρος μου έβαψε το πρόσωπο με μαρκαδόρο? Γιατί ο μπαμπάς σου είναι μικροψόλης σαν Κινέζος. Μωρή πουτάνα, τώρα θα φωνάξω τον γιατρό. Υπολόγος, παρακαλώ. Γιατρέ, έλα από το σπίτι και φέρε και το δηλητήριο, όπως είπαμε. Εντάξει. Βάλτε την πουτάνα στο κρεβάτι και έρχομαι από εκεί. Τι έπαθες, πουτάνα? Ο μαλάκας ο χόντρος μου έβαψε με μαρκαδόρο. Εντάξει, σκάσε τώρα. Από ό,τι φαίνεται η κόρη σας με έχει μπερδέψει με Πακιστανό. Χόντρε, έλα πάνω να με ξεσκίσεις. Επειδή δεν είμαι Πακιστανός θα σου δώσω να πεις δηλητήριο. Και άμα με ξαναπείς Πακιστανό θα σε γαμίσω στα αλήθεια. Τι μαλακία είναι αυτή ρε Πακιστανέ? Από ό,τι φαίνεται η κόρη σας πρέπει να φάει γερό πούτσο για να καταλάβει ότι δεν είμαι Πακιστανός. Σε πόσες ώρες θα πεθάνει το μαλακισμένο? Μέχρι το απόγευμα θα έχει πεθάνει. Και χοντρέ, όπως είπαμε, τα λεφτά μου τα δίνεις μετά. Τα αρχίδια μου θα πάρεις. Μόλις πέθανε η Πέπα, ο πατέρας της την έκαψε για να μην βρεθούν ποτέ τα ίχνη της. Εσύ ρε βλάκα που με κοιτάς, πάτα subscribe. Πάτα τώρα βλάκα, θα σε σκοτώσω. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζορτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκι. Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζορτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Ο μπαμπάς γουρουνάκης φτιάχνει σούπα για το μεσημεριανό. Μπαμπά, να πάμε στη μαμά που δουλεύει στον υπολογιστή. Ναι, αρκεί να μην την ενοχλήσετε. Έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Ευχαριστώ, μπαμπά. Η μαμά γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζορτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και οι δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζορτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Μαμά, να παίξουμε στον υπολογιστή σου χαρούμενη Κυριακότα. Θα παίξουμε στον υπολογιστή αργότερα. Τώρα πρέπει να δουλέψω. Μαμά, να σε βοηθήσουμε στη δουλειά σου. Όχι, Πέπα, δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζορτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζορτζ, ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζορτζ τι να μην κάνει. Πω, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά γουρουνάκι! Μπαμπά γουρουνάκι! Τι είναι μαμά γουρουνίτσα? Μπαμπά γουρουνάκι, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Ε, Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή.
Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να το ξανανοίξω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω που είναι το CD. Τυροπίτα. Είναι ώρα για τσάι. Και η μαμά Γουρουνίτσα έχει μια έκπληξη για όλους. Σήμερα λέω να φτιάξουμε... Τυροπίτα. Υπέροχα! Λατρεύω τη... Τυροπίτα. Εγώ είμαι ειδικός στο να γυρίζω τη... Τυροπίτα. Άστο σε μένα. Είσαι σίγουρος, μπαμπά Γουρουνάκη? Την τελευταία φορά θύμωσες όταν η Τυροπίτα. έπεσε στο πάτωμα. Flashback. Μαμά, θέλεις να σε βοηθήσουμε να ετοιμάσεις? Τυροπίτα. Nope. Πρώτα, βάζω λίγο αλεύρι στο μπολ. Τώρα προσθέτω ένα αυγό. Τώρα το γάλα. Και τα ανακατεύω όλα μαζί. Μαμά, να ανακατέψω κι εγώ? Ναι, φυσικά, Πέπα. Στην Πέπα αρέσει πολύ να ανακατεύει. Ο Τζορτζ θέλει να ανακατέψει κι αυτός. Αγόρι μου, είσαι μπούφος. Δεν μπορώ άλλο με τις μαντραχαλάδες. Όχι, Τζορτζ, κοίτα εμένα. Leave me alone, please leave me alone. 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 कदों जाके मुकना है 10 लाख डॉन. Η μαμά Γουρουνίτσα τώρα θα αναποδογυρίσει τη... Τυροπίτα. Ζήτω! Μπορούσες να την πετάξεις πιο ψηλά, μαμά. Θα μας δείξεις εσύ πώς την πετάς όταν έρθει η σειρά σου, μπαμπά Γουρουνάκη. Υπέροχο. Ζήτω! Μπορούσες να την πετάξεις πιο ψηλά, μαμά Γουρουνίτσα. Σιράπι, παρακαλώ. Υπέροχη. Ζήτω! Πάλι δεν την πέταξες ψηλά, μαμά Γουρουνίτσα. Η επόμενη Τυροπίτα. ήταν δική σου, μπαμπά Γουρουνάκη. Ευκαιρία να μας δείξεις πώς πετάς τη... Τυροπίτα. Το μυστικό στην καλύτερη Τυροπίτα. είναι το πέταγμα στον αέρα. 1, 2, 3, χοπα! Μάλλον την πέταξα υπερβολικά ψηλά. Τι κρίμα. Μην ανησυχείς, μπαμπά Γουρουνάκη. Ξέρω πώς θα την κατεβάσουμε. Πάμε πάνω, παιδιά.
12 seconds later. Μα τι κάνω για το σπάρι. Mummy pig and daddy pig and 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 mummy pig and daddy pig. Να σου βάλω σιρόπι, μπαμπά γουρουνάκι. Ναι, παρακαλώ. 1, 2, 3. Χόπα! Καλαμάρι, άντε και γαμίσου άχρηστο! Πάτρικ, συγγνώμη που στο λέω, αλλά φέρεσαι σαν κακομαθημένο μπάσταρδο. Άντε ρε κλαπαρχίδα, τράβα να βυζάξεις καμιά ψωλή. Τράβασε κάνα πουτσολόγο μικροψόλι και άραξε, μη σου γαμίσω την κάθε μια τρύπα. Βαρέθηκα να βλέπω την ψολοφατσά σου κάθε μέρα. Μα την Παναγία. Αναρχοάπλητα αστερία, γαμώ την καριόλα τη μάνα σου. Καλαμάρι, μη, κάτσε! Ώρα για κλείσιμο! Πάω στο σπίτι να τραβήξω μαλακία. Ώρα για κλείσιμο. Η πιο δυστυχισμένη ώρα της μέρας. Ένα καβουροπάτι. Χίσια είναι αυτά. Αυτό θα κύλησε εδώ κάτω πριν χρόνια. Ουάου, είσαι μαλακός σαν μία ψωλή. Αλλά πρέπει να σε πετάξουμε. Τι στον Μπούτσο! Τι? Παλιό μαλακισμένο. Τα χίσια μου πετάς. Το τσίγουνο μηχάνημα σας έκανε οικονομία 5 ευρώ και 3 λεπτά. Μα κύριε Καβούρη, αυτό το βρήκα κάτω από τη σχάρα. Και άμα το ξαναπετάξεις, θα στο βάλω στον κόλο θκιαούλε. Μα είναι παλιό και κρύο. Μου έρχεται να το γλύψω, να σου πω την αλήθεια. Άκουσες τι σου είπα, μωρή Λάουρα? Παραγγελία καλαμάρι. Καλά. Μπαμ. Γιατί βρωμάει η χίσια το καβουροπάτι? Ίσως γιατί έχει. Γάμω τη μάνα σου. Ό,τι πεις. Ορίστε κύριε, ένα καβουροπάτι. Δεν καταλαβαίνω. Όλη τη βδομάδα δεν είδαμε πελάτη. Λες να φταίνε τα καινούργια σουπλά. Τι, τα σουπλά? Έχετε τρελαθεί? Είναι αυτό το παλιοπάτι που προσπαθείτε να πουλήσετε σε όλους. Έχει χίσια. Χίσια. Τι ανοησίες είναι αυτές? Φέρ' το εδώ, Μπομπ. Γιατί το έχετε σε κλουβί? Γιατί μου γρίλησε. Εσείς οι δύο είστε για πολλές φάπες. Για να δούμε πόσο κακός είσαι. Όχι. Όχι. Ήσυχα. Έτσι, μπράβο. Καλό που είσαι. Είδατε, μπορείς να το φας. Ένα στενοφόρο. Μπομπ. Ναι κύριε Καβούρη. Γαμώ το μουνί που σε πέταγε μπάσταρδο. Δεν το τελείωσα ακόμα. Έτοιμος κύριε, ένα king size καβουροπάτι Supreme με απ' όλα τηγανισμένο με διπλό βούτυρο σε καλαμάκι. Ευχαριστώ. Πούστη άντρα. Συγγνώμη. Ξέχασα τη μαγιονέζα. Ευχαριστώ. Κοίτα πως τρώνε τα πουτανάκια. Είναι αηδιαστικό. Μου έρχεται να τους κόψω την πουτσα μισό τα καβουροπάτι και τις πούτσες. Καλό καλαμάρι. Καλό ποιο? Λες και δεν ξέρεις. Το να λες μισό τα καβουροπάτι και τις πούτσες. είναι ξεκαρδιστικό. Όλοι λατρεύουν τα καβουροπάτι και τις πούτσες. Εγώ λοιπόν όχι. Καλά το παίζεις. Παιδιά. Ο μαλάκας από εδώ λέει πως δεν του αρέσουν τα καβουροπάτι και οι πούτσες. Ρε κιτρινομούνι, θα σε βάλω μέσα στη σχάρα. Συγγνώμη καλαμάρι, απλά είναι αστείο. Ξέρεις τι λέμε? Τα καβουροπάτι δεν αρέσουν μόνο σε όσους δεν τα δοκίμασαν ποτέ. Έτσι κι εγώ δεν τα δοκίμασα ποτέ και δεν πρόκειται. Τι? Τι? Τι είπες? Ποτέ δεν δοκίμασα καβουροπάτι και ψωλές. Συγγνώμη, εγώ... Δεν έχω φάει ψωλή. Αυτές οι λέξεις
Είναι δυνατόν να χρησιμοποιούνται μαζί σε μια πρόταση έτσι? Δεν έχω φάει ψωλί, δεν έχω φάει ψωλί, δεν έχω φάει ψωλί. Δεν έχεις φάει ψωλί με καβουροπάτι? Πρέπει να δοκιμάσεις τώρα. Γι' αυτό είσαι πάντα τόσο μίζερος. Ορίστε, δοκίμασε. Πάρ' το σκουπίδι από μπροστά μου. Αν δοκιμάσεις θα σου ρίξω πουτσα. Να δοκιμάσω αυτή τη ραδιενεργή λάσπη που αποκαλείς φαγητό. Μετά υποθέτω θα μου ζητήσεις να παίξω την πουτσα του Πάτρικ. Συγγνώμη, Πάτρικ. Έλα, θα σου αρέσει. Όχι. Άνοιξε το τούνελ, έρχεται το τρένο. Όχι. Τι είναι αυτό στα αυτή σου? Κόφτω. Ώρα για ξεκούραση. Α, καλαμάρι! Καλώς τον μαλάκα. Καλαμάρι! Καλαμάρι, περίμενε! Τι θες? Σου έπεσε ένα κολόχαρτο. Αναρωτιέμαι αν το σκούπισες με τη σούφρα σου. Και τι σε νοιάζει εσένα, ρε μουνόπανο? Τίποτα, απλώς ήθελα να δω αν έχει τα χίσια σου. Γιατί να σου πω την αλήθεια, όταν τραβάω μαλακία τα καταπίνω όλα. Στα αρχίδια μου! Έχει τα χίσια σου? Όχι! Έχει τα χίσια σου? Τράβαγα μίσου κυτρινομούνι! Έχει τα χίσια σου? Ρε αγάμητε σπόγγι, αν έρθω εκεί θα σου γαμίσω το σόι, παλιό πουστόνεο του κερατά! Έχει τα χίσια σου?